έχω ετοιμάσει ένα πλήρη οδηγό για το πώς να μειώσεις την ομοκυστεΐνη σου φυσικά. Αν θέλεις να στον στείλω, γράψε μου το email σου σε προσωπικό μήνυμα, όχι στα σχόλια, και θα τον έχεις σύντομα. Και τώρα δες γιατί η ομοκυστεΐνη μπορεί να είναι ο πιο υποτιμημένος κίνδυνος για την καρδιά σου. Η ομοκυστεΐνη είναι ένα αμινοξύ που παράγεται όταν ο οργανισμός μεταβολίζει τη μεθιονίνη, τις πρωτεΐνες που παίρνουμε από το κρέας, τα αυγά και τα γαλακτοκομικά. Όταν όμως λείπουν οι βιταμίνες Β6, Β9 και Β12, τα επίπεδά της ανεβαίνουν επικίνδυνα. Η αυξημένη ομοκυστεΐνη τραυματίζει τα αγγεία, προκαλεί φλεγμονή και επιτρέπει στην LDL κακή χολυστερίνη να κολλήσει πάνω στα τυχώματα και να δημιουργήσει αθυρωματική πλάκα, αυξάνοντας τον κίνδυνο για έμφραγμα ή εγκεφαλικό. Και όταν συνυπάρχει υψηλή οξυδωμένη χολυστερίνη, οι δύο αυτοί παράγοντες δρούν συνεργικά, επιταχύνοντας την αθυροσκλήρωση. Ποια είναι η καλή είδηση? Η ομοκυστεΐνη μειώνεται με τη σωστή διατροφή και τα σωστά συμπληρώματα. Κάνε follow για να βλέπεις τα επόμενα ιατρικά βίντεο που ανεβάζω κάθε εβδομάδα. Άκου τον καρδιολόγο σου.